Ο coach Μπαρτζόκας βγήκε ο καλύτερος προπονητής της GBL για τη σεζόν 25-26. Απ' την άλλη, ο MVP της regular σεζόν της στοίχημα GBL βγήκε ο Εβάν Φουρνιέ. Ποιος άλλος να έβγαινε ρε παιδιά? Λοιπόν, ο coach Μπαρτζόκας με διαφορά ήταν ο καλύτερος προπονητής, μιας και αφού στους πόσους αγώνες που ήταν όλη η GBL γενικά και με τα play-offs έκανε μόνο 2 ήττες, με Παναθηναϊκό στο δεύτερο και στο τέταρτο παιχνίδι, που είναι άριστο πραγματικά, σε σχέση που ο Παναθηναϊκός έκανε και ήττες με τον Άρη, με τον Κολοσσό, με τον Ηρακλή και με εμάς. Λοιπόν, ήταν φοβερός και δεν ξέρω τι κάνει μέσα στην ομάδα, πάντως είναι πάρα πολύ καλός. Τώρα απ' την άλλη, ο Φουρνιέ στη GBL συγκεκριμένα ήταν πολύ σταθερός. Αν και στους τελικούς η αλήθεια είναι πως απογειώθηκε. Απογειώθηκε πραγματικά. Με 20 πόντους ανά κάθε παιχνίδι, ρε παιδιά τι είναι αυτά? Και να έβαλε σε ένα παιχνίδι 27, δεν θυμάμαι πόσους έβαλε. Και εντάξει, ήταν πολύ καλός, σε ένα σημείο ήταν λίγο δεφορμαρισμένος, αλλά πάλι καλά μετά το βρήκε και στη EuroLeague σε ένα σημείο, αλλά στα play-off άρχιζε να το βρει της EuroLeague. Λοιπόν, αυτά ήταν. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι νομίζετε για τους coach Μπαρτζόκα και Εβάν Φουρνιέ, άμα άξιζαν τους τίτλους που πήραν. Εγώ, όπως σας είπα και πριν, πιστεύω ότι τους άξιζαν. Τώρα γράψτε μου κάτω στα σχόλια εσείς. Και επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή και ένα like, ώστε να έχετε έξτρα αθλητικό περιεχόμενο για τον Ολυμπιακό μας εδώ στο κανάλι μας στο Thrillos News. Καλή σας ημέρα!